Το σημερινό μας μάθημα είναι η έβρεση του ελάχιστου κοινού πολλαπλασίου δύο ή περισσότερων αριθμών. Πριν μιλήσουμε για το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο, δίνουμε έναν απαραίτητο ορισμό. Ένας αριθμός λέγεται πρώτος αν διαιρείται μόνο με το 1 και τον ίδιο τον αριθμό. Παραδείγματος χάρη, ο αριθμός 2 είναι πρώτος, διότι διαιρείται μόνο με το 1 και το 2. Ο αριθμός 3 είναι επίσης πρώτος, διότι διαιρείται μόνο με το 1 και το 3. Ο αριθμός 4 δεν είναι πρώτος, διότι εκτός από τους αριθμούς 1 και 4 με τους οποίους διαιρείται και με τον αριθμό 2. Ο αριθμός 5 είναι πρώτος, ο 6 δεν είναι πρώτος αφού διαιρείται με το 2, ο 7 είναι πρώτος κλπ. Ερχόμαστε τώρα στο κύριο θέμα του μαθήματος, που είναι το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο. Τα πολλαπλάσια του αριθμού 5 είναι οι αριθμοί 0 επί 5 που κάνει 0, 1 επί 5 που είναι ίσο με 5, 2 επί 5 που είναι ίσο με 10, 3 επί 5 που είναι ίσο με 15 κλπ. Ο αριθμός 30 είναι πολλαπλάσιο του 10, διότι ο 30 είναι ίσος με 3 επί 10. Ο αριθμός 10 δεν είναι πολλαπλάσιο του 3, διότι δεν υπάρχει ένας ακέρος που αν πολλαπλασιαστεί επί 3 δίνει ως αποτέλεσμα 10. Ο αριθμός 24 είναι πολλαπλάσιο του 8, διότι ο 24 είναι 3 επί 8. Ο ίδιος αριθμός 24 είναι και πολλαπλάσιο του 6, διότι το 24 είναι 4 επί 6. Δηλαδή ο αριθμός 24 είναι κοινό πολλαπλάσιο των αριθμών 8 και 6. Ο ίδιος αριθμός 24 είναι και πολλαπλάσιο του 12, διότι ο 24 είναι 2 επί 12. Δηλαδή ο 24 τελικά είναι κοινό πολλαπλάσιο των αριθμών 8, 6 και 12. Ο αριθμός 48 είναι επίσης κοινό πολλαπλάσιο των αριθμών 8, 6 και 12. Υπάρχουν άπειροι αριθμοί που είναι κοινά πολλαπλάσια των αριθμών 8, 6 και 12. Τρεις ακόμη τέτοιοι αριθμοί, δηλαδή πολλαπλάσια των 8, 6 και 12, είναι οι αριθμοί 96, 120 και 240. Το μικρότερο κοινό πολλαπλάσιο των αριθμών 8, 6 και 12 είναι το 24. Γι' αυτό ο αριθμός 24 λέγεται ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο των αριθμών 8, 6 και 12. Γράφουμε ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο των 8, 6, 12 ίσον 24. Το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο είναι ένας αριθμός πολύ χρήσιμος, ειδικά στις πράξεις των κλασμάτων, όπως δείχνουμε στα βίντεο της λίστας με το όνομα fractions. Θα δείξουμε δύο τρόπους για την έβρεση του ελάχιστου κοινού πολλαπλασίου δύο ή περισσότερων αριθμών. Έστω ότι θέλουμε να βρούμε το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο των αριθμών 8,
12, 15, 9 και 20. Για να γίνει αυτό γράφουμε τους αριθμούς αυτούς σε μια οριζόντια γραμμή. 8, 12, 15, 9, 20. Η σειρά με την οποία τους γράφουμε δεν έχει καμιά σημασία. Εξηγούμε τώρα παρακάτω πώς βρίσκουμε τις υπόλοιπες γραμμές και ποιο είναι το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο των αριθμών αυτών. Αν υπάρχει έστω και ένας αριθμός της γραμμής αυτής, ο οποίος διαιρείται με το 2, διαιρούμε όλους τους αριθμούς της γραμμής με το 2. Γράφουμε το 2 δίπλα από μια κατακόρυφη γραμμή. Με αυτόν τον αριθμό 2 διαιρούμε όλους αυτούς τους αριθμούς. Κάτω από τους αριθμούς γράφουμε τα πηλίκα των διαιρέσεων, εφόσον διαιρούνται ακριβώς. Όσοι δεν διαιρούνται ακριβώς, δηλαδή αφήνουν υπόλοιπο, τους αντιγράφουμε στη δεύτερη γραμμή. Έτσι, 8 δια 2 κάνει 4, 12 δια 2 κάνει 6, 15 δια 2 δεν διαιρείται ακριβώς, αντιγράφουμε το 15, 9 δια 2 δεν διαιρείται ακριβώς, αντιγράφουμε το 9, 20 δια 2 κάνει 10. Εάν κανείς από τους αριθμούς αυτούς δεν διαιρείται με το 2, τότε ελέγχουμε αν έστω και ένας διαιρείται με τον επόμενο πρώτο αριθμό που είναι το 3. Αν κανείς αριθμός δεν διαιρείται με το 3, ελέγχουμε αν έστω και ένας διαιρείται με τον πρώτο αριθμό 5 και ούτω καθεξής. Επαναλαμβάνουμε τη διαδικασία αυτή και στη δεύτερη γραμμή, δηλαδή αν υπάρχει έστω και ένας που διαιρείται με το 2, διαιρούμε όλους με το 2. Όσοι διαιρούνται ακριβώς δια 2 γράφουμε από κάτω τα πηλίκα των διαιρέσεων, όσοι δεν διαιρούνται τους αντιγράφουμε. 4 δια 2 κάνει 2, 6 δια 2 κάνει 3, 15 δια 2 δεν διαιρείται ακριβώς, αντιγράφουμε το 15, 9 δια 2 δεν διαιρείται ακριβώς, αντιγράφουμε το 9, 10 δια 2 κάνει 5. Υπάρχει πάλι ένας αριθμός ο 2 στην τρίτη γραμμή που διαιρείται με το 2. Διαιρούμε ξανά όλους με το 2 με τον ίδιο τρόπο. 2 δια 2 1, 3 δια 2 δεν διαιρείται, αντιγράφουμε το 3, 15 δια 2 δεν διαιρείται, αντιγράφουμε το 15, 9 δια 2 δεν διαιρείται, αντιγράφουμε το 9, 5 δια 2 δεν διαιρείται, αντιγράφουμε το 5. Εξαντλούμε όλες τις διαιρέσεις με τον πρώτο αριθμό 2. Στην τέταρτη γραμμή δεν υπάρχει κανένας αριθμός που διαιρείται με το 2. Ελέγχουμε αν υπάρχει έστω και ένας που διαιρείται με τον επόμενο πρώτο αριθμό που είναι το 3. Πράγματι υπάρχει κάποιος ο οποίος διαιρείται με το 3, διαιρούμε όλους τους αριθμούς με το 3. Όσοι διαιρούνται ακριβώς γράφουμε από κάτω τα πηλίκα των διαιρέσεων, όσοι δεν διαιρούνται τους αντιγράφουμε. Δηλαδή 1 δια 3 δεν διαιρείται, αντιγράφουμε το 1. 3 δια 3 διαιρείται, γράφουμε το πηλίκο 1. 15 δια 3 κάνει 5, 9 δια 3 κάνει 3, 5 δια 3 δεν διαιρείται, αντιγράφουμε το 5. Υπάρχει πάλι ένας αριθμός, ο 3, ο οποίος διαιρείται με το 3. Διαιρούμε λοιπόν όλους τους αριθμούς με το 3. Δεν διαιρείται ο 1 τον αντιγράφουμε, δεν διαιρείται τον αντιγράφουμε, δεν διαιρείται τον αντιγράφουμε, 3 δια 3 κάνει 1, 5 δια 3 δεν διαιρείται, αντιγράφουμε το 5. Στην έκτη γραμμή δεν υπάρχει άλλος αριθμός που διαιρείται με το 3. Ελέγχουμε αν κάποιος διαιρείται με τον επόμενο πρώτο αριθμό, ο οποίος είναι το 5. Υπάρχουν πράγματι δύο αριθμοί που διαιρούνται με το 5, διαιρούμε λοιπόν όλους με το 5. 1 δια 5 δεν διαιρείται, αντιγράφουμε το 1, 1 δια 5 δεν διαιρείται, 5 δια 5 κάνει 1, 5 δια 5 κάνει 1. Όταν όλα τα πηλίκα
της τελευταίας γραμμής είναι ίσα με 1, τότε το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο των αριθμών αυτών είναι το γινόμενο όλων αυτών των αριθμών με τους οποίους διαιρέσαμε. Δηλαδή είναι 2 επί 2 επί 2 επί 3 επί 3 επί 5. Το γινόμενο αυτό, αν γίνουν οι πολλαπλασιασμοί, είναι ο αριθμός 360. Χρειάζεται προσοχή να επισημάνουμε, αν και το είπαμε, ότι οι αριθμοί με τους οποίους διαιρούμε πρέπει να είναι πρώτοι. Δεν μπορούμε δηλαδή να διαιρέσουμε με το 4 ή με το 6, που είναι αριθμοί σύνθετοι. Δείχνουμε τώρα και έναν δεύτερο τρόπο με τον οποίο μπορούμε να βρίσκουμε το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο. Για τον τρόπο αυτόν θα χρειαστείτε να μάθετε, όσοι δεν γνωρίζετε, πώς αναλύουμε έναν αριθμό σε γινόμενο πρώτων παραγόντων. Το σχετικό βίντεο υπάρχει στο κανάλι μου με το όνομα Prime Factorization. Ας πούμε ότι θέλουμε να βρούμε το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο των αριθμών 120, 126, 550, 1617. Για να βρούμε το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο των αριθμών αυτών, αναλύουμε κάθε έναν σε γινόμενο πρώτων παραγόντων. Το 120 διαιρούμε αρχικά με το 2, το πηλίκο είναι 60, ξανά με το 2 30, ξανά με το 2 15, με το 3 5, τη διαίρεση με το 5 1. Ο αριθμός 120 είναι ίσως με 2 επί 2 επί 2, 2 στην τρίτη, επί 3 στην πρώτη, επί 5 στην πρώτη. Ο 126 διαιρούμε με το 2, το πηλίκο είναι 63, κατόπιν με το 3 το πηλίκο είναι 21, κατόπιν με το 3 το πηλίκο είναι 7 και κατόπιν με το 7 το τελικό πηλίκο είναι 1. Ο αριθμός 126 είναι ίσως με 2 στην πρώτη, επί 3 επί 3 είναι 3 στη δευτέρα, επί 7 στην πρώτη. Ο 550 διαιρούμε με το 2, 275 δεν διαιρείται με το 3, διότι το άθροισμα των ψηφίων του 2 και 7, 9 και 5, 14 δεν διαιρείται με το 3, διαιρείται όμως με το 5. Το πηλίκο είναι 55, ο αριθμός 55 πάλι διαιρείται με το 5, το πηλίκο είναι 11 και διαίρεση με το 11, το πηλίκο είναι 1. Ο αριθμός 550 είναι ίσως με 2 στην πρώτη, επί 5 στη δευτέρα, επί 11 στην πρώτη. Τέλος, ο αριθμός 1617 δεν διαιρείται βέβαια με το 2, διαιρείται όμως με το 3, διότι το άθροισμα των ψηφίων του είναι 15 και ο 15 διαιρείται με το 3. Το πηλίκο της διαίρεσης είναι ο αριθμός 539. Ο 539 δεν διαιρείται με το 3, διότι το άθροισμα των ψηφίων του 5 συν 3 συν 9 είναι 17, που δεν διαιρείται με το 3. Ο επόμενος πρώτος μετά τον 3 είναι ο 5, δεν διαιρείται με τον 5, διότι δεν τελειώνει σε 5 ή 0. Ο επόμενος πρώτος είναι ο 7 και ο 539 διαιρείται με το 7. Το πηλίκο της διαίρεσης είναι το 77. Το 77 διαιρείται πάλι με το 7, το πηλίκο της διαίρεσης είναι το 11 και τέλος διαιρούμε με το 11, το πηλίκο είναι 1. Ο αριθμός 1617 είναι ίσως με 3 στην πρώτη, επί 7 στη δευτέρα, επί 11 στην πρώτη. Το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο τώρα των αριθμών αυτών, των αριθμών 120, 126, 550, 1617,
βρίσκεται ως εξής. Από τους παράγοντες αυτούς, δηλαδή από τους αριθμούς αυτούς, παίρνουμε κοινούς και μη κοινούς με το μεγαλύτερο εκθέτη. Δηλαδή, το 2 δεν είναι κοινός, αλλά θα το πάρουμε με το μεγαλύτερο εκθέτη, δηλαδή το 2 στην τρίτη. Το 3 επίσης δεν είναι κοινός, αλλά θα το πάρουμε με το μεγαλύτερο εκθέτη, δηλαδή 3 στη Δευτέρα. Το 5 δεν είναι κοινός, δεν υπάρχει εδώ, αλλά θα το πάρουμε με το μεγαλύτερο εκθέτη, το οποίο είναι 5 στη Δευτέρα. Θα πάρουμε το 7, που επίσης δεν είναι κοινό, αλλά με το μεγαλύτερο εκθέτη, δηλαδή 7 στη Δευτέρα. Και θα πάρουμε και το 11, με το μεγαλύτερο εκθέτη, που είναι το 1. 2 στην Τρίτη κάνει 8, 3 στη Δευτέρα κάνει 9, 5 στη Δευτέρα κάνει 25, 7 στη Δευτέρα κάνει 49, επί 11. Αν γίνουν όλοι αυτοί οι πολλαπλασιασμοί, το εξαγόμενο που βρίσκουμε είναι το 970.200. Αυτό είναι το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο αυτών των 4 αριθμών. Για εξάσκηση και καλύτερη κατανόηση των όσων είπαμε, καλό θα είναι να δοκιμάσετε να βρείτε μόνοι σας το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο των παρακάτω αριθμών. Για τους μικρούς αριθμούς προτιμήστε τον πρώτο τρόπο, ενώ για τους μεγάλους αριθμούς προτιμήστε τον δεύτερο τρόπο. Σας δίνουμε και τα αποτελέσματα τα οποία πρέπει να βρείτε. Ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο των αριθμών 4, 6, 8, 12 είναι το 24. Το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο των αριθμών 8, 12, 15, 20 είναι το 120. Το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο των αριθμών 10, 15, 25, 40, 60 είναι το 600. Το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο των αριθμών 120, 200, 350, 490 είναι το 29.400. Για το τελευταίο παράδειγμα σας δίνουμε και τις αναλύσεις των αριθμών αυτών σε γινόμενα πρώτων παραγόντων. Ο 120 είναι ίσος με 2 στην τρίτη, επί 3 στην πρώτη, επί 5 στην πρώτη. Ο αριθμός 200 είναι ίσος με 2 στην τρίτη, επί 5 στη Δευτέρα. Ο αριθμός 350 είναι ίσος με 2 στην πρώτη, επί 5 στη Δευτέρα, επί 7 στην πρώτη. Και ο 490 είναι 2 στην πρώτη, επί 5 στην πρώτη, επί 7 στη Δευτέρα. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το σημερινό μάθημα.